Πριν έρθω τώρα εδώ για τη λίστα, έχω φάει μια φασολάδα. Μπορώ να τη μυρίσω. Γι' αυτό σου λέω, δεν θες να τη μυρίσεις. Παρακαλώ, μου αρέσουν αυτές οι οδηγίες. Δεν θες να Ρε τη μην μυρίσεις. κλάνεις άλλο ρε μπρο, μας έχεις βομβαρδίσει. Βγείτε. Να σας κάνω μια ερώτηση. Όχι, Για Κλάς, Για bro, μέσα. αν είναι για να κλάς μην τη ρίξει. Τι φωνάζεις εσύ ρε. Κοντρέ, θα άμα είναι κάθω να το κλάς μην λαρίκι. τη ρίξει, το κατάλαβες. Θα φωνάξω του μάγειρα του συνάδελφου που σε σκοτώσει η Μανουαλίτη. Κατάλαβες ρε. Αλήτη άπλη του φωνιέρι. Άμα ξανακλάσεις, θα πάρω τη σαμπάνια, θα την ανοίξω για πάρτι σου και την τάπα θα τη βάλω στο κόλο σου. Γι' αυτό να Όχι, ξανακλάσεις. την κάνει του όπλου να την βάλει στο κόλλο. Να στη λαδιάσει κιόλα. Όπα, μην πιο πολλά, στο και όπλα. Η επόμενη άμα ξαναμιλήσει θα είναι στο... Έλα. Από το 1 μέχρι το 10 πόσο τσιπουγολευκέτες είσαστε. Ενώ πόσο μάγκες εννοώ. Κοντρέ, θα σε ξεφουσκώσω ρε βλάκα. το Μάγκα, κατάλαβες. τσέπα. Έχω οικογένεια, έχω παιδιά, έχω Κάτσε σκυλάκι. καλά ρε, κάτσε καλά ρε. Α, συγγνώμη. Κοίταξε λίγο χοντρούλη, επειδή μιλάς πολύ. Εντάξει, Τελευταία ευκαιρία στο λόγο μου, με κοιτάς, στα μάτια σε κοιτάω. Τελευταία ευκαιρία.